δείξουμε σε Ανατολή και Δύση την αλήθεια που κατέχουμε. Να γίνουμε μάρτυρες της αληθείας. Να αναλάβουμε το ιεραποστολικό μας χρέος, θα τονίσω τη λέξη που χρησιμοποιεί ο συγγραφέας, επιτέλους στα σοβαρά. Να διακονίσουμε το σχέδιο του Θεού να συναντήσει τον άνθρωπο. Ένας χριστιανός παραμένει πάντοτε ιεραπόστολος της αγάπης. Η Ιεραποστολή προβάλλει τη δυνατότητα προσωπικής συνάντησης και εμπειρίας κάθε ανθρώπου με τον Χριστό, μέσα από τη ζωή της Εκκλησίας, μέσα από τη μετάληψη της Θείας Κοινωνίας. Να πάψουμε πια να βλέπουμε ό,τι ξένο με φόβο, αλλά να δούμε τον κάθε ξένο ως ευκαιρία για Ιεραποστολή. Να του δείξουμε τον δρόμο που οδηγεί στον τριαδικό Θεό που είναι η αγάπη. Αυτή είναι η αποστολή μας. Η Ιεραποστολή και η μαρτυρία. Διότι όπως έχει υποθεί και αλλού, Εκκλησία χωρίς Ιεραποστολή είναι Εκκλησία χωρίς Αποστολή. Να μην επεκταθώ περισσότερο, δεν θέλω να επιμηκύνω την υπομονή σας, αφού όλοι μας περιμένουμε τη στιγμή που θα έρθει στο βήμα ο συγγραφέας για να τον ακούσουμε, αφού πρώτα θα ακούσουμε κάποια στοιχεία που θα μας παρουσιάσει η καθηγήτρια, η κυρία Δούλη. Κλείνοντας αυτή την επιγραμματική παρουσίαση, θα ήθελα να εκφράσω εκ μέρους όλων μας τα συγχαρητήρια στο συγγραφέα και τις ευχαριστίες μας για το βιβλίο του «Θεοί είδωλα γκουρού, από τη σκιά της πλάνης στο φως της Ορθοδοξίας». Σας ευχαριστώ.